Κύριε Υπουργέ, το εγχείρημα που κάνετε είναι τεράστιο. Προχωρήστε και μην ακούτε κανένα. Εγώ το λέω γιατί είπατε ένα νούμερο, δεν ξέρω, ο κ. Θεμιστοκλέος είπε για τα 15 εκατομμύρια του συστήματος, ο Δήμαρχος, που εισπράττονται από τον τουρισμό. Η Ρόδος έχει τον ιδιωτικό τομέα, έχει και νοσοκομείο. Σαντορίνη, Πάρος, Μύκονος είναι κοντά στο κέντρο, στο 2 ώρες ασθενείς είναι εκεί, εν πάση περιπτώσει την τόνη. Το μοναδικό φαινόμενο, κύριε Υπουργέ, που πάσχει και προσβάλλεται και χτυπιέται το δημόσιο σύστημα υγείας είναι το νησί της ΚΟ, το νοσοκομείο της ΚΟ, χρόνια τώρα από τους τουριστικογιατρούς. Συγγνώμη για τη λέξη που θα σας πω, κύριε Υπουργέ, επειδή εγώ είμαι όχι μαζί σας, με τα χίλια. Προχωρήστε και μην ακούτε τίποτα. Οι γιατροί δεν πρόκειται να κάνουν τίποτα. Αυτοί οι γιατροί ξέρετε τι θέλουν. Είναι αυτό που λέω εγώ, το λέω και το λέω, συγγνώμη αν το λέω και λίγο λαϊκά, μα δεν είναι λειτουργήμα. Έχουν ξεχάσει γιατί, όπως είμαι δικηγόρος, όπως ο γιατρός είναι, όπως ο δικηγόρος κάνει λειτουργήμα, κάνει και ο γιατρός λειτουργήμα. Ξεχάσαμε το λειτουργήμα και είδαμε την τσέπη μας μόνο. Κύριε Υπουργέ, επειδή το νοσοκομείο αυτό εγώ έχασα ένα φίλο πριν ένα μήνα. Ξέρετε με ποια αντίληψη? Να μην πάω στο νοσοκομείο γιατί δεν έχει γιατρούς. Έχασα ένα αδερφικό φίλο. Γιατί δεν έχει γιατρούς και πήγε στον ιδιώτη γιατρό και του μείνε μες στο γιατρείο. Μην ακούτε τίποτα. Εφόσον δεν επιθυμεί κανένας, προχωρήστε στα μέτρα. Πρέπει η ΚΟΣ κάποτε να σπάσει αυτή η γάνδενα, σπάστε τα αυγά και να ξέρετε ότι είμαστε με τα χίλια που λέμε και με τα 2 χέρια είμαστε μαζί σας. Μην μασάτε, προχωρήστε το. Προχωρήστε το αυτό που σκέφτεστε. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί δεν υπάρχει γιατριά. 20 χρόνια μας δουλεύουν έτσι. Ο κύριος είναι εκπρόσωπος περιφέρειας. Και μέσα στο νοσοκομείο, κύριε Υπουργέ, πρέπει να έχει κλιμάκιο για να υποθούν και κάποια άλλα πράγματα και εντός των τυχών. Και εντός των τυχών. Εγώ στη διάθεσή σας μπορώ να σας τα πω. Και εντός των τυχών, κύριε Υπουργέ. Η ιδιότητά σας? Είναι Δημοτικός Σύμβουλος, Πρόεδρος του Λιμενικού Ταμείου, πρώην Πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου, συνάδελφος ερετός εκλεγμένος. Παναγιώτης Αβρίτης.